Επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι. Εδώ είμαστε και για αυτό το μέρος της εκπομπής. Ένα μέρος που θα ανοίξουμε ένα θέμα το οποίο μας χαροποιεί ιδιαίτερα και είμαστε, πώς θα μπορούσαμε άλλωστε να είμαστε και διαφορετικά. Πολύ υπερήφανοι. Η παραολυμπιακή μας ομάδα επέστρεψε από το Παρίσι με 13 μετάλλια και μια συνολικότερη προσπάθεια, ακόμα και όσων δεν πήραν μετάλλια, η οποία μας έκανε να συγκινηθούμε και να τους χειροκροτούμε για αυτή την προσπάθεια και την συνολικότερη φυσικά παρουσία τους. Θα ανοίξουμε αυτό το θέμα. Και έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους εδώ στην εκπομπή σήμερα και δεν θα καθυστερήσω, θα σας τους συστήσω για τα τυπικά τουλάχιστον, δεν χρειάζονται συστάσεις. Κύριος Γιώργος Καπελάκης, ο πρόεδρος Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Και ο κύριος Σωτήρης Αναστασιάδης, είναι διευθυντής εταιρικών σχέσεων της Hellenic Energy. Καλησπέρα και σε εσάς. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Μαζί μας στη συζήτηση και ο συνάδελφος από το αθλητικό τμήμα της Crete TV, ο Γιώργος Ομιμίκος. Γιώργο, καλησπέρα, καλησπέρα και σε εσένα. Νικολέτα. Και θα ζητήσω ένα πρώτο σχόλιο από τον κύριο Καπελάκη. 13 μετάλλια, πολλά χαμόγελα, κούραση, αλλά ικανοποίηση. Η αλήθεια είναι αυτή. Η παρουσία μας στο Παρίσι ήταν πολύ υψηλού επίπεδου, διότι αν θέλουμε να μιλήσουμε με αθλητικούς όρους και βλέποντας από κοντά την όλη προσπάθεια των αθλητών μας, αλλά και το επίπεδο των αγώνων, τα μετάλλια που κατακτήσαμε, αλλά και γενικότερα τα πλασαρίσματα σε τελικούς των αθλητών μας, ήταν πολύ υψηλό επίπεδο, ήταν πολύ ανταγωνιστικοί όλοι μας οι αθλητές, είχαν ένα έτσι επίπεδο αγωνιστικό το οποίο αναφέρθηκε και από συζητήσεις που είχα εγώ με άλλες ομάδες και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί όλο αυτό αποτυπώθηκε μέσα από μια μακρά πορεία μετά που τελείωσαν οι Παραολυμπιακοί Αγώνες στο Τόκιο, που καταφέραμε και να μπορέσουμε να έχουμε όλες αυτές τις συμμετοχές, που πιστέψτε με, το να καταφέρουμε εν τέλει να πάμε με 37 αθλητές, συν 3 αθλητές συνόδους στο Παρίσι, ήταν μια δύσκολη διαδικασία. Και είμαι πολύ χαρούμενος που όλο αυτό, όλη αυτή η προσπάθεια, καταρχήν των αθλητών μας και σε δεύτερη μέρα της διοίκησης, είχε αυτά τα αποτελέσματα. Κύριε Αναστασιάδη, νομίζω ότι και στον δικό σας όμιλο τα χαμόγελα περισσεύουν σε ό,τι έχει να κάνει με το αποτέλεσμα αυτό, όπως το είδαμε, όχι μόνο εκ του αποτελέσματος ενώ τα μετάλλια, ότι ήσασταν από πίσω ως σταθερός υποστηριχτής ως όμιλος σε αυτή την προσπάθεια της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής και νομίζω ότι κάθε άλλο παρά δεν θα μπορούσατε να είσαστε περήφανοι. Ισχύει, είμαστε πολύ περήφανοι σε μια σχέση που πλέον μπορεί να χαρακτηριστεί ήδη μακροχρόνια, είναι από το 2018 η συνεργασία μας. Εμείς είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεθοδικότητα έτσι ώστε να μπορεί η Επιτροπή και η ομάδα ολόκληρη να ανταπεξέλθει στις πολύ μεγάλες δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Αυτό μας κάνει πολύ χαρούμενος που μπορούμε να βοηθήσουμε και για μας το σημαντικό δεν είναι τα μετάλλια που έρχονται, αλλά όλο αυτό το πράγμα που γίνεται με τον παραδειγματισμό και στο να φέρουμε νέους στον αθλητισμό, σε οποιαδήποτε κατάσταση και αν είναι. Μεγάλος στόχος. Γιώργο. Και θα έλεγα, μιας και βλέπουμε και κάποιες εικόνες από το αεροδρόμιο το Ελευθέριος Βενιζέλος πριν την αναχώρηση, ότι η ομάδα έτσι είχε κερδίσει από εκείνη τη μέρα, δηλαδή πριν μπείτε στο αεροπλάνο. Έχω την αίσθηση ότι ήσασταν βέβαιοι και λέω τον Γιώργο γιατί τον θεωρώ ακόμα, επιτρέψτε μου, εκτός από πρόεδρο, τον θεωρώ ακόμα λες και είναι αθλητής. Γιατί είναι ουσιαστικά, είναι δίπλα τους και με τις εμπειρίες που έχει τόσα χρόνια από τον αθλητισμό, για μένα είναι συμπαίκτης. Θεωρώ ότι είχατε, και απευθύνω το ερώτημα και στους δύο, πριν φύγετε για το Παρίσι, ήδη είχατε κερδίσει. Έπρεπε να δουλέψουμε πολύ και στο feeling της ομάδας, το πνεύμα της ομάδας, να προσπαθήσουμε να τους δώσουμε, να καταλάβουν ότι και η διοίκηση, αλλά και οι αθλητές μεταξύ τους, πρέπει να υποστηριχτούν. Δεν είναι εύκολο αυτό, διότι
φύσεως είναι διαφορετικά τα αθλήματα, διαφορετικές ώρες προπόνησης, διαφορετικά μέρη. Δεν είναι εύκολο να συναντηθούν όλοι μαζί. Αλλά έτσι με ένα έξυπνο τρόπο καταφέραμε να τους δώσουμε την δυνατότητα και να έρθουν κοντά και να νιώσουν μια ζεστασιά και να νιώσουν μια ανάγκη να στηρίξει ένας τον άλλον. Αλλά αυτό που εγώ θέλω να σταθώ είναι ότι τα αποτελέσματα δεν ήταν τυχαία. Όλο αυτό το διάστημα προσπαθήσαμε να στηρίξουμε και να δώσουμε σε όλους τους αθλητές την ευκαιρία να συμμετέχουν σε μεγάλα αθλητικά γεγονότα πριν τους Παραολυμπιακούς Αγώνες, σε διεθνή meetings, να έχουν τον ανάλογο εξοπλισμό που χρειάζονται. Και μην κοροϊδευόμαστε, εάν δεν έχουμε δίπλα μας ανθρώπους ή εταιρείες, όπως είναι η Hellenic Energy, που να μας κάνουν αυτό το έργο πιο εύκολο, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε τις μεγάλες δυνάμεις από το εξωτερικό, οι οποίες έχουν ένα απεριόριστο budget, έχουν τη δυνατότητα ανά πάσα στιγμή να στείλουν τους αθλητές τους σε όλο τον κόσμο σε μεγάλους αγώνες, και αυτό τους δημιουργεί ένα πλεονέκτημα εναντί των αθλητών μας. Γι' αυτό και εμείς θέλουμε όσο το δυνατόν να μπορέσουμε να τους φέρουμε όσο πιο κοντά στο επίπεδο αυτό, για να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που είδατε κι εσείς στο Παρίσι. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό το παράδειγμα που έχει δώσει η Hellenic Energy, που είναι μια μεγάλη εταιρεία με την πορεία τη δικιά της, στο πλαίσιο της εταιρικής ευθύνης, να έρθει κοντά σε ένα χώρο ο οποίος, πέρα από τα αθλητικά επιτεύγματα που μπορεί να προσφέρει, έχει και πολλά άλλα μηνύματα που στέλνουμε εμείς. Και τα έχει ανάγκη η κοινωνία μας τα μηνύματα αυτά. Και με τη βοήθεια μεγάλων εταιριών, όπως της Hellenic Energy, εμείς αυτά τα μηνύματα μπορούμε να τα διαδώσουμε πιο εύκολα. Και σε αυτό το επίπεδο, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που και με τον Σωτήρη εδώ έχουμε μια άριστη συνεργασία μέχρι τώρα. Κύριε Αναστασιάδη, έτσι για να προσθέσω το ίδιο ερώτημα, είναι από εσάς και από τον συνάδελφο τον Γιώργο Μιμικό, αλλά έτσι για να προσθέσω, ο κύριος Καπελάκης λέει ας γίνεται παράδειγμα προς μίμηση. Και αυτό είναι πολύ αισιόδοξο. Νομίζω ότι η παραολυμπιακή οικογένεια ενώνει τους πάντες. Θα πω για παράδειγμα ότι και μεταξύ μας οι χορηγοί είμαστε πολύ κοντά. Η Aegean, που είναι ένας από τους άλλους μεγάλους χορηγούς μας, κάλεσε στην εκδήλωση αναχώρησης. Εμείς τους φωνάξαμε στην εκδήλωση υποδοχής. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό, και γι' αυτό και το σλόγγαν που εμείς πρεσβεύουμε για την Παραολυμπιακή Επιτροπή είναι «Τα όνειρα δεν έχουν όρια». Και αυτό αφορά όλη την κοινωνία. Απλά είναι το καλύτερο παράδειγμα για να μπορείς αυτό να το μεταδώσεις και στους υπόλοιπους. Και θέλω, αμέσως μετά που θα επιστρέψουμε το βίντεο που θα παρακολουθήσουμε, θέλω να σταθούμε και σε αυτό, στο πώς ανοίγεται και τις πόρτες και τα παράθυρα στην κοινωνία, ο αθλητισμός να είναι μέσα στην κοινωνία και η κοινωνία μέσα στον αθλητισμό. Και θα εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ με αυτό. Θέλω όμως πρώτα, και Γιώργο, έτσι και με τη δική σου την βοήθεια, συνάντησες τον Παραολυμπιονίκη, τον Μανώλη τον Στεφανουδάκη. Τι σου είπε για το Παρίσι? Ο Μανώλης είναι ευτυχισμένος. Έχω την αίσθηση, Νικολέτα, ότι αυτή τη φορά νιώθει ότι έχει πετύχει το πιο σημαντικό επίτευγμα στην αθλητική του καριέρα. Παρόλο που έχει γίνει και χρυσός Παραολυμπιονίκης παλιότερα, έχω την αίσθηση, στο Ρίο. Νομίζω πως και ο Γιώργος θα το επιβεβαιώσει, ότι αυτό το χάλκινο μετάλλιο που πήρε στο Παρίσι τον έχει ευχαριστήσει όσο κανένα άλλο. Ένα παραπάνω ενδεχομένως, γιατί είχε και την οικογένειά του. Είχε δύο οικογένειες μαζί, την οικογένεια των ανθρώπων που είναι δίπλα μας, τις οικογένειες, αλλά και την οικογένεια τη δική του, που ταξίδεψε από την Κρήτη, από τη Μεσαρά, για να ζήσει από κοντά όσα πέτυχε ο Μανώλης στο Παρίσι, και νομίζω ότι αυτό τον έκανε πραγματικά να νιώθει ότι έχει ανέβει στην κορφή του Ψιλορίτη και όχι στον πύργο του Άιφελ. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, να παρακολουθήσουμε όμως τι είπε ο Μανώλης Στεφανουδάκης στον Γιώργο Μιμικό. Με βολή στα 30-14. Θέλει να βελτιωθεί, θέλει ένα μετάλλιο σε αυτούς τους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Βγάζει κραυγή για μια μεγάλη βολή πάνω από τα 30 μέτρα. Και οι δικοί του άνθρωποι στις κερκίδες.
πανηγυρίζουν μαζί του. Αυτό που μου έρχεται έτσι αυθόρμητα να ρωτήσω είναι αν έτσι με λίγη φαντασία είσαι στο Παγκρίτιο και ακόμα νομίζεις ότι βλέπεις τις κερκίδες του Stade de France. Αλλά σίγουρα νομίζω ότι αυτές οι εικόνες θα μείνουν αξέχαστα και εννοείται όταν βρίσκεις σε ένα στάδιο όπως είναι το Παγκρίτιο, εννοείται ότι στο μυαλό σου μέσα τριγυρνάνε εικόνες από μια τέτοια μεγάλη διοργάνωση και ειδικά πόσο στο Παρίσι που είναι τόσο πρόσφατο. Έχω την εντύπωση λίγο έτσι η ενέργεια, η μαγεία αυτής της πόλης σε συνδυασμό με τον κόσμο που έχω την αίσθηση ότι ήταν περισσότερος από τους άλλους Παραολυμπιακούς έδωσαν άλλη έγκλη σε αυτή τη διοργάνωση και αυτό το χάλκινο μετάλλιο πραγματικά είναι σαν να έχει μεγαλύτερη αξία. Σίγουρα ο κόσμος ήταν ένθερμος, σίγουρα το στάδιο στο Παρίσι ήταν κατάμεστο σε όλες τις μέρες και σε όλες τις διοργανώσεις και όλα τα γήπεδα και αυτό δώσανε εντελώς διαφορετική βαρύτητα στους αγώνες από την άποψη ότι ο κόσμος ήταν εκεί, ενθάρρυνε τους αθλητές και από μόνο του σου έδωσε περισσότερη δύναμη και σε μένα αλλά και σε όλους τους αθλητές, τους Έλληνες, να διεκδικήσουμε για να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Έτσι και για μας, για μένα προσωπικά και για τον Ιμποκράτη που παλέψαμε τόσα χρόνια προετοιμασίας, νομίζω ότι αυτό μας μπούσταρε και καταφέραμε να πανηγυρίσουμε ακόμα ένα παραολυμπιακό μετάλλιο. Μανώλη, νομίζω ότι θα μας κάνεις την τιμή να μας παρουσιάσεις αυτό το χάλκινο μετάλλιο από το Παρίσι. Έτσι, και επειδή οι Γάλλοι είναι γνωστοί για τη φινέτσα, για τη μόδα και για όλα τα σχετικά, τίποτα δεν αφήνουν τυχαίο έτσι στην τύχη. Και πραγματικά έχουν κάνει σπουδαία δουλειά. Εδώ βλέπουμε, ας πούμε, η κασετίνα από μόνη της δίνει μια μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το παραολυμπιακό μετάλλιο. Πραγματικά και η καρφίτσα και οι λεπτομέρειες. Και νομίζω ότι πάντα το τελευταίο είναι πιο γλυκό. Σίγουρα. Και τώρα μπαίνει κάποιος στόχος. Τώρα είναι πολύ νωρίς για να πούμε ότι μπαίνει στόχος. Τώρα είναι ο στόχος που έχει μπει πραγματικά με τον Ιμποκράτη, τον προπονητή μου, είναι ότι τώρα ξεκουραζόμαστε. Δεν σκεφτόμαστε ούτε για προπόνηση, ούτε να ξαναπάμε στο στάδιο αυτή τη στιγμή. Θέλει να καθαρίσει εντελώς το κεφάλι και μετά θα κάτσω εγώ και ο Ιμποκράτης σε ένα τραπέζι και θα αποφασίσουμε αν θα έχει συνέχεια ή αν θα είναι ένα stop. Και υπήρξε, από ό,τι είδαμε, δίπλα σας σε αυτούς τους Παραολυμπιακούς, σε όλους τους αθλητές και μια εταιρεία που ήταν πολύ σημαντική η παρουσία της. Κυριολεκτικά έδωσε ενέργεια η Hellenic Energy. Σίγουρα η Hellenic Energy έχει δώσει ενέργεια στην Ελληνική Παραολυμπιακή Επιτροπή που πραγματικά η Ελληνική Παραολυμπιακή χρειάζεται τέτοιες εταιρείες στο πλευρό της. Κύριε Αναστασιάδη, ακούγοντας το Μανώλη το Στεφανουδάκη, είδα ότι τον ακούγατε και με μεγάλη προσοχή, μας λέει δώσατε τη δικιά σας ενέργεια και ξέρετε, πολύ ωραίο αυτό το μήνυμα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που και οι αθλητές το νιώθουν. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό να αισθάνονται όλοι ότι είμαστε κοντά. Και εγώ εδώ θέλω να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο για την πρόσκληση να παραβρεθούμε. Ο ίδιος πήγα και είδα την ομάδα για μια μέρα στο Παρίσι. Είχα την τύχη να δω τι ωραία οικογένεια είναι στο Ολυμπιακό χωριό. Πράγματα που εμείς θεωρούμε δεδομένα για εκείνους δεν είναι. Παρ' όλα αυτά τα αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους. Εγώ τους θαύμασα. Ήμουν πάρα πολύ λοιπόν τυχερός και θεωρώ ότι η μέρα εκείνη, που ήταν μια πολύ μεγάλη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ, γούρικη από ό,τι αποδείχτηκε τελικά, είναι από τις πιο σημαντικές μέρες της ζωής μου. Ξέρετε, επειδή μιλήσατε και για τα πράγματα τα οποία θεωρούμε δεδομένα εμείς ενδεχομένως, όπως είναι η ισότητα ή η κοινωνική ενσωμάτωση, σε έναν βαθμό τα θεωρούμε δεδομένα, δεν αντιμετωπίζουμε κάποιο πρόβλημα. Για τους παραολυμπιονίκες μας και στον αθλητισμό αυτό γενικότερα, είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Και θέλω να αναφερθούμε λίγο στο παραολυμπιακό πανόραμα. Ήταν μια ευκαιρία λοιπόν για να δει να γνωρίσει η κοινωνία ενδεχομένως τον αθλητισμό από αυτή την άποψη και από αυτή την ματιά και να καταλάβει και την προσπάθεια. Νομίζω το παραολυμπιακό πανόραμα είναι πραγματικά κάτι μοναδικό. Γιατί φέρνει όλους όσους έχουν μια απόσταση από τους ανθρώπους αυτούς στη θέση τους.
Δεν θα ξεχάσω ως χορηγή και της Εθνικής Ελλάδος μπάσκετ. Είχαν έρθει στο Παραολυμπιακό Πανόραμα και κάποιοι μπασκετμπολίστες. Και ήταν πολύ έξυπνη η ιδέα της ομάδας εδώ. Τους βάλανε στο καροτσάκι και τους λένε: για παίξτε με τους δικούς μας. Και παίχτες παγκόσμιας κλάσης, όπως ήταν ο Τσατσαρίς για παράδειγμα, βρέθηκαν να τρακάρουν με τα καροτσάκια και να μην μπορούν να βάλουν καλάθι. Και νομίζω αυτό είναι η δύναμη που μπορεί να μεταφέρει στον κόσμο και στα παιδιά. Ήταν στην πλατεία Μοναστηρακίου στην Αθήνα με πάρα πολλά παιδιά, μια Κυριακή πρωί. Έχουμε σκοπό να κάνουμε κι άλλα, να πάμε και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, γιατί το μήνυμα είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να διαχυθεί όπου μπορούμε. Και πολύ δυνατό, κύριε Καπελάκη. Πάρα πολύ δυνατό. Εγώ θέλω λίγο να σταθώ ότι αυτή τη στιγμή είναι πολύ σημαντικό όλη αυτή την ενέργεια, όπως είπε ο Μανώλης, όλο αυτό την προβολή, όλο αυτό που χτίσαμε, γιατί πραγματικά χτίστηκε μία νέα εικόνα και του παραολυμπιακού αθλητισμού στη χώρα μας και το τι μπορούμε να πετύχουμε, να το διαδώσουμε όσο το δυνατόν πιο πολύ. Μας ενδιαφέρει όλο αυτό να έχει ένα αποτύπωμα, καταρχήν να μπορέσουμε μέσω αυτών των αθλητών να εμπνεύσουμε νέα άτομα με αναπηρία και να πιστέψουν ότι εφόσον μπόρεσαν αυτοί οι αθλητές που διακρίθηκαν στο Παρίσι, μπορούμε κι εμείς να το προσπαθήσουμε, να το δοκιμάσουμε. Είναι μια ευκαιρία με τα πανοράματα κάποιοι να έρθουν στο χώρο που τα κάνουμε, να μιλήσουν με αθλητές καταξιωμένους, να συνομιλήσουν με προπονητές, να δουν αθλητικό εξοπλισμό που χρησιμοποιούμε. Κοίτα και πολλά μικρά παιδιά στα σχολεία. Έτσι. Είναι και πολλά παιδιά, γιατί το θεωρούμε πολύ σημαντικό η νέα γενιά να αποκτήσει τη γνώση και την παιδεία σε σχέση γενικότερα με τα άτομα με αναπηρία, πόσο δε μάλλον με τους αθλητές με αναπηρία. Και η διεισδυτικότητα που μπορεί να έχει ένας αθλητής με αναπηρία στα νέα παιδιά είναι πολύ μεγάλη. Εγώ το έχω ζήσει πάρα πολύ κατά τη διάρκεια που ήμουν αθλητής, με τις συναντήσεις που είχα και σε σχολεία και σε πολλά άλλα μέρη με νέα παιδιά. Και όλο αυτό και με τη βοήθεια μεγάλων εταιριών όπως είναι η Hellenic Energy, να μπορέσουμε να το εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια, για να έχουμε έτσι πολύ θετικά αποτελέσματα. Είναι σίγουρο ότι θα έχουμε πολύ θετικά αποτελέσματα. Το έχει ανάγκη η κοινωνία μας. Θέλει ο κόσμος να έρθει κοντά μας. Πρέπει και εμείς να ανοίξουμε λίγο περισσότερο την αγκαλιά μας. Θέλω να το κάνουμε. Ήταν και τις προτεραιότητες της δικής μου ως διοίκηση της Παραολυμπιακής Επιτροπής. Το έχουμε πετύχει σε ένα μεγάλο βαθμό. Χρειαζόμαστε και άλλη δουλειά και θα το κάνουμε. Ναι. Πρόεδρε Γιώργο, νομίζω ότι από το 2000 που ήταν η πρώτη σου Παραολυμπιακή... 2004 στον Αθήνα. Το 2004, σωστά, μέχρι και σήμερα, σε αυτή την 20ετία, τα εφόδια που έχουν τα παιδιά που είναι στον αθλητισμό ΑΜΕΑ, που πάνε στους Παραολυμπιακούς Αγώνες, είναι περισσότερα από ποτέ. Δηλαδή, έχω την αίσθηση ότι αυτή η αποστολή για το Παρίσι ήταν η πληρέστερη που έχει γίνει. Και νομίζω πως το δικό σου σχόλιο χρειάζεται, γιατί λέμε ότι θέλουμε να πετύχουμε πράγματα, αλλά καλό είναι να στεκόμαστε και σε αυτά που έχουμε πετύχει μέσα σε 20 χρόνια. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Είναι πολύ ξεκάθαρο ότι τις εποχές που ήμασταν εμείς ήταν πολύ δύσκολα. Ήταν ένας δρόμος δύσβατος, με πολλά εμπόδια, με ενδεχομένως άγνωστα σημεία. Και έχουμε φτάσει στη σημερινή εποχή, όπου μην κοροϊδευόμαστε, έχουμε μια εμπειρία όλα αυτά τα χρόνια, αυτή την εμπειρία, αυτή την τεχνογνωσία, αυτά τα θέματα τα οποία χρειαζόταν αλλαγές, τα ξέραμε. Ήταν πολύ εύκολα για εμάς, με καθαρό μυαλό, με καθαρή σκέψη, να τα βάλουμε σιγά σιγά σε μια σειρά και αυτά να λειτουργήσουν προς όφελος των αθλητών μας. Το κάναμε. Εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να πω ότι τα κάναμε όλα τέλεια, αλλά τα κάναμε με μεγάλη έτσι, αγάπη, με μεγάλη προσπάθεια.
νιώθαμε ότι ήμασταν ένα με τους αθλητές και έχουμε πάει και μπροστά. Έχουμε πάει μπροστά και σαν κοινωνία και σαν χώρα. Δεν τα έχουμε κάνει όλα τέλεια ακόμη. Είμαστε εδώ, δουλεύουμε σκληρά, θέλουμε να βελτιώσουμε πράγματα, έχουμε να βελτιώσουμε πράγματα και εάν όλοι επικεντρωθούμε προς αυτό το σκοπό, θα έχουμε ακόμη περισσότερα και καλύτερα αποτελέσματα. Και είναι για μένα σημαντικό στοιχείο το ότι καταφέραμε σιγά σιγά πρώην αθλητές με μεγάλη εμπειρία στο χώρο, σιγά σιγά τις γνώσεις τους, την εμπειρία τους, την αγάπη τους για τον αθλητισμό, να μπορούν και από ένα άλλο μετερίζει που λέμε εμείς εδώ στην Κρήτη, να το μεταδώσουν και να το κάνουν πράξη για το καλό αυτών που έρχονται. Θέλω να δούμε σε αυτό το σημείο και τα όσα μας είπε ο Μιχάλης ο Καλαράκης, τον οποίο το συνάντησε ο Γιώργος. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Όσο μεγαλύτερη εμπειρία και ζωής μου, υποκρίνει ότι ήρθε μετά από πολλή προσπάθεια και τον όγκας σαράγα κύμαρα κυριολεκτικά, μη σου πω. Και εκεί πώς ήταν το κλίμα, πώς ήταν, ήταν πολύ οργανωμένα, ήταν το επίπεδο των αγώνων πολύ καλό. Ναι, εγώ από την διοργάνωση προσωπικά δεν έχω κανένα παράπονο. Δηλαδή και από άποψη διαμονής και εξυπηρέτησης από όλους τους εθελοντές, όλα πήγανε καλά. Και σίγουρα το γεγονός ότι εκπροσώπησες την Κρήτη σε τέτοιους αγώνες, παραολυμπιακούς αγώνες, καταλαβαίνεις ότι είναι μεγάλη τιμή. Είναι κάτι που πολλοί θα ήθελαν να το έχουν πετύχει και να το έχουν ζήσει. Ειδικά στο άθλημα και στις πασίες που είναι κάτι με το οποίο δεν είμαστε, δεν είναι κάτι κωδικείο στην Ελλάδα, ειδικά στην Κρήτη. Θεωρώ ότι είναι λίγο σαν ανέκδοτο, αν θέλεις, ότι κάποιος από την Κρήτη και από το Ηράκλειο κατάφερε να υπέψει σε αυτό το επίπεδο. Και σίγουρα θα θέλεις να το ξαναζήσεις, γιατί υπάρχει και συνέχεια και μάλιστα η επόμενη είναι στο Λος Άντζελες, στην Αμερική. Λόγω κάθε κοινωνίες που είναι, οπότε θα προσπαθήσουμε για το καλό καιρό. Προς το παρόν θα κοπάμε με κοκκλησία χρονιά με χρονιά. Και είχες τη χαρά να έχεις δίπλα σου παιδιά από την Κρήτη, όπως το Μανώλη Στεφανουδάκη, τον πρόεδρο, τον Γιώργο Καπελάκη. Νομίζω πολύ σημαντικό που πήγατε παρέα σε αυτή την αποστολή. Σε κάθε ταξίδι, κάθε υποχρέωση που έχει να κάνει με την Ελληνική Παραλυμπιακή Επιτροπή, ταξιδεύουμε μαζί. Οπότε ακόμα και αυτό είναι ένα μεγάλο μάθημα για μένα. Θέλω να πάω στο LA, δεν μπορώ να το κρύψω. Έτσι. Στο εύχομαι από την καρδιά μου. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Και τέλος, υπάρχει και μια μεγάλη βοήθεια από τη χορηγό εταιρεία, την Hellenic Energy, έτσι. Ήτανε δίπλα σας και πάλι. Ναι, ναι. Χωρίς και βοήθεια των ιδιωτών, ίσως να μην έφτανα μέχρι το καλοσχολείο μου, να σπουδάσω, γιατί το άθλημα κρυσπασίας είναι ένα πολυδάπανο άθλημα. Τα όνειρα δεν έχουν όρια, κυρία Αναστασιάδη. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα και για τον Μιχάλη τον Καλαράκη. Αν το ευχηθούμε φυσικά να καταφέρει και τους στόχους του. Να πάει και στο LA. Έτσι. Στόχος είναι όλοι να πάμε στο LA. Όχι μόνο τα παιδιά. και θα τολμήσω να πω, η δική μας ευχή είναι να είναι μια ακόμη μεγαλύτερη ομάδα. Να είναι μια ομάδα που θα έχει και άλλα αθλήματα. Έτσι. Και θα έχει και νέα παιδιά που εμείς ήμασταν πάρα πολύ περήφανοι που στους αθλητές που διακρίθηκαν είχαμε και παιδιά, δηλαδή 19 χρονών, 20 χρονών. Το οποίο είναι πραγματικά δείχνει ότι η δουλειά που γίνεται είναι αυτή που πρέπει και γι' αυτό και θεωρούμε ότι στο Λος Άντζελες θα είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Κύριε Καπελάκη, ένα τελευταίο σχόλιο. Εγώ με αφορμή το βίντεο με τον Μιχάλη θέλω να πω ότι μετά από 20 χρόνια είχαμε πάλι συμμετοχή της Υπασίας σε Παραολυμπιακούς Αγώνες. Ήταν, θεωρώ ότι και η Ελληνική Παραολυμπιακή Επιτροπή έχει βάλει το λιθαράκι της. Με τη βοήθεια σίγουρα των χορηγών, είναι ένα δαπανηρό άθλημα η Υπασία. Για μένα όμως
δικαίωμα έχουν όλοι οι αθλητές στα αθλήματα που αγαπούν να τους βοηθήσουμε να κάνουν την προσπάθειά τους για να διακριθούν σε υψηλό επίπεδο. Δεν κάνουμε διαχωρισμό αθλημάτων. Και αυτό που εγώ κλείνοντας θέλω έτσι να ευχηθώ είναι καταρχήν όλο τον κόσμο να αγκαλιάσει τα παραολυμπιακά αθλήματα, να αγκαλιάσει τους Έλληνες αθλητές. Είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές της χώρας μας. Βγαίνουν στο εξωτερικό και σηκώνουν την ελληνική σημαία ψηλά. Πρέπει να είμαστε περήφανοι για όλους τους αθλητές μας. Πολλοί από αυτούς έχουν καταφέρει πολλά πράγματα και σε δύσκολες συνθήκες. Θέλω από εδώ και πέρα να καλέσω και τους κατατόπους υπεύθυνους σε δήμους, σε αθλητικές εγκαταστάσεις, να βοηθήσουν τους αθλητές με αναπηρία να κάνουν το αυτονόητο, να τους ανοίξουν οι δρόμοι, να τους δοθεί χώρος, να τους δοθεί χρόνος στις αθλητικές εγκαταστάσεις, να τους αντιμετωπίζουμε σαν ίσους αθλητές, είναι ίσοι αθλητές. Και εδώ θα είμαστε να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα, διότι έχει μόνο ωφέλη για όλους μας. Και για τους ίδιους τους εμπλεκόμενους και για την κοινωνία μας και για τον πολιτισμό που θέλουμε να πρεσβεύσουμε στη χώρα μας. Σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας και σας κύριε Καπελάκη και σας κύριε Αναστασιάδη και για την όμορφη κουβέντα που κάναμε και για τα μηνύματα τα οποία φτάνουν στους τηλεθεατές. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γιώργο Μημίκο, ευχαριστούμε και σένα. Ήταν χαρά μου. Εμείς θα πάμε σε μια σύντομη διακοπή και διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο.